ποτέ ένα νησί γερόνιο. Θα υπάρχει πάντα νέα ζωή και θα ανανεώνει τα ιδανικά και θα προχωρεί και μέσα από τις δύσκολες εποχές όπως είναι οι σημερινές. Απόδειξη, επιβεβαίωση είναι οι απόψινές καλεσμένες μας. Πολλοί νέες μητέρες με 3 και 4 μικρά παιδιά, χωρίς δισταγμό και φόβο για το αύριο, με πίστη στον εαυτό τους και αγάπη για την οικογένεια, προχωρούν και ελπίζουν πως τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Πάντα στην εξέλιξη των κοινωνιών υπήρξαν οι σφινές εποχές. Για μας εδώ στην Κάρπαθο, το κερί μέσα στο σκοτάδι είναι αυτές οι μητέρες και τα γλυκά αγγελικά προσωπάκια των παιδιών που βλέπετε γύρω μας, που βλέπετε μέσα στα καροτζάκια και μερικές μας τα ετοιμάζουν κιόλας. Θα μας εκπλήξω. Οι τρίτετρες, πολλές τρίτετρες και τετράτετρες σε λίγους μήνες. Είναι πολλές οι μητέρες, αλλά δεν είναι εύκολο να τις έχουμε όλες απόψη. Όμως οι ευχές και η αγάπη όλων μας είναι κοντά τους. Δεν ξεχνάμε καμία. Με την ίδια αγάπη στέλνουμε τις ευχές σε όλες τις μάνες. Και τώρα η αντιπρόεδρος, η κυρία Νησίριου, έχει επίσης μια καλή ανακοίνωση για όλα τα μέλη και τους φίλους του Λυκείου. Ελάτε, κυρία Νησίριου.